Εδώ βλέπουμε την αυτοσχέδια εξολέμβρια για κανό, ηλεκτρική φυσικά, με τον πατέρα μου πάνω. Έλα πιο κοντά, σε τραβάω! Καθώς βλέπετε δεν κάνει κουπί, είναι μόνο μια μπαταρία, 60 μπέρια, για να έχουμε και διάρκεια. Ένα ηλεκτρικό τρυπάνι, ένας άξονας, πάνω σε 3 κρίκους και μια προπέλα. Θα τη δείτε εδώ πέρα κοντά. Βέβαια στο ηλεκτρικό τρυπάνι έχουμε αλλάξει το μοτέρ. Πρόσεξε, έχεις μια πέτρα μεγάλη εδώ. Έχουμε αλλάξει το μοτέρ στο ηλεκτρικό τρυπάνι και το έχουμε βάλει στο 12 βολτ. Εδώ τι βλέπετε. Φεύγει. Εντάξει, γύρω στο μισό μίλι πρέπει να πηγαίνει. Και τυχεροί θα είμαστε. Αυτό είναι το πρωτότυπό μας. Ακόμα δεν έχουμε βάλει ένα σωστό πιδάλιο, μια σωστή λαγουδιέρα. Αλλά θα έρθει και αυτό. Έλα πιο κοντά γιατί δεν φαίνεσαι. Να κάνει όμως ότι το πάει. Δεν περιμέναμε στην αρχή, καθόλου να το πηγαίνει. Τώρα ελεύθερο. Κρύβει μόνο του τον αυτόματο πιλότο. Οι λιόμενοι εδώ πέρα περαθήκανε, εξαφανιστήκανε. Έχουμε κάποιες δυσκολίες με το πιδάλιο. Αλλά όπως είπαμε είναι το πρωτότυπο. Εδώ είναι η μπαταρία, ένα διακοπτάκι απλό. Το κατσαβίδι που έχουμε αλλάξει μέσα από μοτέρα από κομπρεσαράκι ηλεκτρικό για αυτοκίνητα. Είναι η ίδια, ταιριάζουν μόνο στο γρανάζι και διαδοχή. Διπλό τσόκ διότι το τσόκ εδώ δεν χρησιμεύει τόσο πολύ ως κόμπλερ, διότι ο άξονας είναι δεκάρις, ενώ αυτό το τσοκάκι μπορεί να φτάσει μέχρι 10. Οπότε αναγκαστικά πήγαμε σε τόρνο, κατεβάσαμε το επόμενο τσόκ που βλέπετε εδώ και φτάνουμε σε μια προπέλα η οποία είναι από ένα Suzuki 3,5. Το άξονα βλέπετε είναι απλά με κρίκους, είναι ακόμα πρωτότυπο. Εδώ είναι το σύστημα που έχουμε για να γυρνάει και όλη η κατασκευή πιάνεται πάνω σε 2 τάκους, το χείλος που κάνει το κανό και είναι κατασκευασμένη από μπάρες χάρας αυτοκινήτου. Τίποτα σοβαρό, τίποτα που δεν μπορεί να το κάνει κάποιος άλλος.